Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Ιωάννα Τρούμπα και από σήμερα και κάθε Τρίτη 5 με 6 θα τα λέμε εδώ στην εκπομπή Σπορ Γέννης Φιλικού στη φιλόξενη συχνότητα του MSTV. Σήμερα είναι η πρώτη μας εκπομπή και όπως καταλαβαίνετε θα μιλάμε για ένα αγαπημένο κομμάτι πολλών, τον αθλητισμό, λίγο διαφορετικό βέβαια, καθώς θα μιλάμε για τον γυναικείο αθλητισμό. Κάθε είδους αθλήματα, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας και συνεχώς ακολουθεί ανωδική πορεία. Οι γυναίκες βρισκόμαστε παντού, είμαστε παντού. Αξιοσημείωτο είναι να πούμε πως υπάρχουν γυναικείες ομάδες σε όλα τα σπορ και συνεχώς δημιουργούνται νέες ομάδες και ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος, όπως δηλαδή στα αντρικά αθλήματα με τους άντρες αθλητές βλέπουμε να υπάρχουν τα ντέρμπι και οι κρίσιμοι αγώνες. Έτσι και στα γυναικεία αθλήματα υπάρχουν και οι αγώνες με σπουδαία σημασία και που φυσικά βλέπουμε ανακατατάξεις στους βαθμολογικούς πίνακες και έχουν ιδιαίτερη σημασία για τον κόσμο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το γυναικείο αθλητισμό στην Ελλάδα και θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από ένα σπορ που του έχω λίγη παραπάνω από μία, το μπάσκετ, καθώς εκεί οι ομάδες έχουν ξεκινήσει ήδη τις υποχρεώσεις τους για το πρωτάθλημα. Ας περάσουμε στην Α1 κατηγορία γυναικών μπάσκετ, όπου η πρώτη αγωνιστική πραγματοποιήθηκε 8-9 και 10 Οκτωβρίου και μπορούμε να πούμε ότι είδαμε πολύ ενδιαφέροντα παιχνίδια στην αρχή αυτής της αγωνιστικής. Ωστόσο, αυτή την Κυριακή, 16 Οκτωβρίου, έγινε η δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος. Και ας δούμε και λίγο πιο αναλυτικά τα παιχνίδια. Το πρώτο παιχνίδι της ημέρας ήταν αυτό ανάμεσα στις Εσπερίδες Καλυθέας και στη Νίκη Λευκάδας, με την ομάδα της Καλυθέας να στέκεται καλύτερα μέσα στο γήπεδο και να παίρνει τη δεύτερη νίκη της στο πρωτάθλημα με 63-52. Ξεχώρισαν οι Higgins με 25 πόντους, η Κορέ με 12 πόντους και η Βιγιόρσε με 18 rebound. Για τις νησιώτισες, πρώτη σκόρερ ήταν η Κάρεϊ με 21 πόντους. Στη συνέχεια, είδαμε το παιχνίδι ανάμεσα στον Πρωτέα Βούλας και τον Πας Γιάννενα, όπου ο Πρωτέας όχι μόνο κατάφερε να πάρει την πρώτη του νίκη στο πρωτάθλημα, αλλά πέτυχε και μια σπουδαία ανατροπή που είχε εις βάρος του. Είδαμε να βρίσκεται πίσω στο σκορ με 11 πόντους, όμως η ομάδα του Πρωτέα κατάφερε με καθαρό μυαλό και όμορφο μπάσκετ, θα λέγαμε, να επικρατήσει με 87-78. Για τις γηπεδούχες ξεχώρισε η Γκίλντεϊ με 28 πόντους, ενώ για τις φιλοξενούμενες η Έψα με 23. Το επόμενο παιχνίδι που είδαμε ήταν αυτό της Ελευθερίας Μοσχάτου απέναντι στον ΠΑΟΚ, όπου οι γηπεδούχες πέτυχαν μια σημαντική νίκη με 54-50, με πρωταγωνίστρια την Μπρίβερ με 20 πόντους, ενώ ακολούθησε η Οκόγια με 14. Αντίθετα για την ομάδα της Θεσσαλονίκης, η Θεοδόρου, Βίλσον και Καρλάφτη σημείωσαν από 11 πόντους. Το επόμενο παιχνίδι που είδαμε ήταν αυτό ανάμεσα στα Χανιά και τον Παναθλητικό, όπου η ομάδα της Κρήτης έκλεψε στην κυριολεξία μέσα από τα χέρια του Παναθλητικού το παιχνίδι αυτό, καθώς στα τελευταία δευτερόλεπτα η Γεροστεργίου πέτυχε ένα σπουδαίο τρίποντο και κατάφερε να διαμορφώσει το τελικό σκορ στο 67-66, κάνοντας δύο τις νίκες για την ομάδα της στο πρωτάθλημα. Κορυφαία για τα Χανιά ήταν η Κόλεμαν με 19 πόντους και για τον Παναθλητικό η Ρόμπινσον με 25. Τώρα
2-2 έκανε τις νίκες του και η ομάδα του Παναθηναϊκού, όπου επικράτησε με 75-67 της Δάφνης Αγίου Δημητρίου στο κλειστό Παύλος Γιαννακόπουλος. Αν και είδαμε τις πράσινες στο πρώτο δεκάλεπτο να βρίσκονται πίσω στο σκορ, οι παίκτριες Ελένης Καπογιάννη μπόρεσαν να συγκεντρωθούν, θα λέγαμε λίγο καλύτερα στη συνέχεια, και να κερδίσουν την ομάδα της Δάφνης. Πρώτη σκόρερ για τις πράσινες ήταν η Κάρτερ με 17 πόντους, ακολούθησε η Πόντερ με 16. Και σπουδαία εμφάνιση έκανε και η Ρίντο, που στο συγκεκριμένο παιχνίδι πέτυχε και double-double, σημειώνοντας 14 πόντους και 10 rebound. Από την άλλη μεριά, η Σπαθάρου και η Κάστρο πέτυχαν 17 πόντους. Και η δεύτερη αυτή αγωνιστική ολοκληρώθηκε με το παιχνίδι του Εύνικου απέναντι στον Ολυμπιακό, όπου οι Ερυθρόλευκες κατάφεραν να κερδίσουν με 70-59, ένα εύκολο απόγευμα θα λέγαμε για τις κόκκινες, και έκαναν και αυτοί στο 2-2 στο πρωτάθλημα. Τρομερή ήταν η εμφάνιση της Γκούσταφσον, που σημείωσε 30 πόντους, ενώ για τον Εύνικο η Μακδόναλντ πέτυχε 12 πόντους. Μετά λοιπόν και από τη δεύτερη αγωνιστική για την Α1 κατηγορία μπάσκετ γυναικών, να δούμε πώς έχει διαμορφωθεί η βαθμολογία. Ο Παναθηναϊκός βρίσκεται πρώτος με 4 βαθμούς, ακολουθεί ο Ολυμπιακός με 4, Εσπερίδες Καλλιθέας με 4 βαθμούς και στην τέταρτη θέση τα Χανιά επίσης με 4 βαθμούς. Στην πέμπτη θέση είναι η Νίκη Λευκάδας με 3 βαθμούς, έκτη θέση ο ΠΑΟΚ επίσης με 3, ακολουθούν Πρωτεύουσα Βόλας και Ελευθερία Μοσχάτου επίσης με 3. Στην ένατη θέση ο Παναθλητικός με 2 βαθμούς, στη δέκατη θέση η Δάφνη Αγίου Δημητρίου επίσης με 2 βαθμούς, ο Εύνικος στην 11η θέση με 2 βαθμούς και τελευταίος ο Πας Γιάννενα επίσης με 2 βαθμούς. Τώρα το πρόγραμμα της τρίτης αγωνιστικής που θα ακολουθήσει θα ξεκινήσει το Σάββατο 22 Οκτωβρίου, όπου θα έχουμε δύο αγώνες, έναν στη 1 η ώρα το μεσημέρι ανάμεσα στη Νίκη Λευκάδας και στον Ολυμπιακό, και έναν στις αμέσως μετά, στις 3 η ώρα, όπου ο Παναθλητικός υποδέχεται τον Παναθηναϊκό. Ενώ την Κυριακή 23 Οκτωβρίου θα δούμε Εύνικος Χανιά 1 η ώρα το μεσημέρι, Γιάννενα ΠΑΟΚ στις 2, Ελευθερία Μοσχάτου Εσπερίδες Καλλιθέας επίσης στις 2 και Δάφνη Αγίου Δημητρίου με τον Πρωτέας Βούλας στις 5 παρατέταρτο. Στραμμένο και το βλέμμα τους πέρα από το πρωτάθλημα και σε ευρωπαϊκά παιχνίδια, καθώς ξεκινάει η EuroLeague των γυναικών στις 26 Οκτωβρίου με την ομάδα του Ολυμπιακού να κάνει την πρεμιέρα του στη Γαλλία, αντιμετωπίζοντας την Bulls στις 9 η ώρα το βράδυ, η οποία να θυμίσουμε ότι πέρσι είχε κατακτήσει το EuroCup. Οι κόκκινες θα προσπαθήσουν να πάρουν το καλύτερο δυνατό για αυτές αποτέλεσμα. Θα δώσουν σίγουρα τον καλύτερό τους σε αυτό για να συνεχίσουν σε αυτή τη διοργάνωση. Ενώ από την άλλη μεριά, στο EuroCup, ο Παναθηναϊκός θα κάνει τον ντεμπούτο του μία μέρα μετά, στις 27 Οκτωβρίου, στις 7 η ώρα το απόγευμα, στην Πολωνία, κόντρα στην Λουμπίν. Το ίδιο και οι παίκτρες Ελένης Καπογιάννη θα προσπαθήσουν να μπουν στο παιχνίδι με καθαρό μυαλό, να παίξουν ένα όμορφο και ένα όμορφο μπάσκετ, να δούμε ένα ωραίο παιχνίδι και να καταφέρουν και αυτές να φτάσουν όσο το δυνατόν ψηλότερα στη διοργάνωση.
ξεκινήσουμε λοιπόν από τον πρώτο όμιλο, όπου εκεί είδαμε τα παιχνίδια Ατρόμητος Δανάη Άργους 60-64, Αμίντας Άρης Καλαμάτας 86-54, Αμίλα Τρίπολης Πανιώνιος 51-60, Πορφύρας Αθηναϊκός 46-59. Μπορούμε να πούμε ότι σε αυτή την πρώτη αγωνιστική είδαμε πολύ όμορφα παιχνίδια και πολύ ενδιαφέροντα από όλες τις ομάδες. Έτσι λοιπόν, η επόμενη αγωνιστική που θα ακολουθήσει στις 23 Οκτωβρίου έχει τα παιχνίδια ανάμεσα στον Αθηναϊκό και τον Αμίντα στη 1:30, Άρης Καλαμάτας Πανιώνιος στις 3, Δανάη Άργους Πορφύρας στις 5 και Αμίλα Προμηθέας στις 5:30. Ο τρίτος όμιλος τώρα είχε το παιχνίδι ανάμεσα στον Αστέρα και στον Άρη Θεσσαλονίκης, όπου ο Άρης κατάφερε να κερδίσει τον Αστέρα με 34-94, Ολύμπια Λάρισης Αναγέννηση 69-49, Ιωάννινα Απόλλων Καλαμαριάς 62-50 και Χάνθ Απόλλων Τολεμαΐδας 45-44. Η επόμενη αγωνιστική στις 23 Οκτωβρίου, όπως είπαμε, θα έχει τα παιχνίδια Αναγέννηση Γουσουκού Λασάνης στη 1, Άρης Θεσσαλονίκης Ολύμπια Λάρισας επίσης στη 1, Απόλλων Τολεμαΐδας Ιωάννινα επίσης στη 1 και Απόλλων Καλαμαριάς Αστέρας στις 2 το μεσημέρι. Και να κλείσουμε με τον τέταρτο όμιλο, που είχαμε Πανσεραϊκός Ασπής Ξάνθης 62-37, Αγία Πιερίας Ηρακλής 48-105. Βλέπουμε ότι ο Ηρακλής πέτυχε μια μεγάλη νίκη και, όπως μας δείχνει και το σκορ, ξέφυγε αρκετά. Πανόραμα Πάνθηρες Καβάλας 67-60 και ΑΕΠ Ηλέας Πιερικός Αρκέλαος 66-72. Και η επόμενη αγωνιστική του τέταρτου ομίλου έχει ως εξής: Πάνθηρες Καβάλας ΑΕΠ Ηλέας στις 12:30, Πιερικός Αρχιέλαος Αγίου Πιερίας στη 1, Ασπής Ξάνθης Πανόραμα επίσης στη 1 και το παιχνίδι του Ηρακλή απέναντι στη Νεάπολη στις 3 το μεσημέρι. Έτσι λοιπόν θα κλείσει η δεύτερη αγωνιστική για αυτούς τους τρεις ομίλους. Και όπως είπαμε, αναμένεται να δούμε και την πρώτη αγωνιστική του δεύτερου ομίλου, όπου και εκεί οι ομάδες θα μπουν δυνατά στη μάχη του πρωταθλήματος και θα δούμε σίγουρα μεγάλα παιχνίδια. Περάσουμε τώρα στο βόλεϊ, όπου εκεί η αγωνιστική δράση δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Αναμένουμε να δούμε την Α1 και Α2 κατηγορία βόλεϊ γυναικών να ξεκινήσουν στις 22 και 29 Οκτωβρίου αντίστοιχα. Ωστόσο,
ομάδες δεν έχουν μείνει άπραγες. Φυσικά έχουν διοργανώσει φιλικά παιχνίδια μεταξύ τους, έτσι ώστε να μπορέσουν σαφώς να βελτιωθούν και να δουν και οι προπονητές τα ελαττώματα και που χρειάζεται να βελτιωθούν ώστε να είναι έτοιμες για το πρωτάθλημα. Το Σαββατοκύριακο όμως που μας πέρασε διοργανώθηκε, πραγματοποιήθηκε μάλλον το τέταρτο τουρνουά Ιωάννης Μαλακατές, όπου εκεί συμμετείχαν τέσσερις ομάδες, η ΑΕΚ, η Θέτη Δαβούλας, ο Παναθηναϊκός που ήταν και διοργανωτής και ο Ηλυσιακός. Το Σάββατο είχαμε τον αγώνα της ΑΕΚ με τη Θέτη Δαβούλας, όπου η ΑΕΚ επικράτησε 3-0 και ο Παναθηναϊκός με τον Ηλυσιακό, που και εκεί οι πράσινες κέρδισαν 3-0. Έτσι, την Κυριακή έγινε ο τελικός ανάμεσα σε Παναθηναϊκό και ΑΕΚ, όπου οι πράσινες κατέκτησαν το τουρνουά, γνώρισαν την αποθέωση του κόσμου και σίγουρα έδωσαν πολλές υποσχέσεις στον κόσμο για την συνέχεια της σεζόν και του πρωταθλήματος. Θα δείχνουμε τους αγώνες βόλεϊ της γυναικείας ομάδας της Αργυρούπολης μέσα από το κανάλι μας στο YouTube. Να περάσουμε τώρα σε ένα άλλο άθλημα, το handball, όπου και εκεί η αγωνιστική περίοδος για τις αθλήτριες έχει ξεκινήσει. Την πρώτη αγωνιστική την είδαμε 1 Οκτωβρίου, την δεύτερη αντίστοιχα στις 8 Οκτωβρίου, και ενώ την Τετάρτη που μας πέρασε στις 12 Οκτωβρίου άνοιξε αυλαία η τρίτη αγωνιστική με δύο παιχνίδια που ήταν προγραμματισμένα να γίνουν λίγο αργότερα, όμως έγιναν την Τετάρτη λόγω των ευρωπαϊκών υποχρεώσεων της ομάδας του Καματερού και της Αναγέννησης Άρτας. Έτσι λοιπόν το πρώτο παιχνίδι της αγωνιστικής ήταν αυτό της ομάδας του Καματερού και του Ορφέα Σουρωτής με το σκορ να καταλήγει στο 43-26. Για τις γηπεδούχες οι καλύτερες ήταν οι Ρούσου, Χριστοπούλου και Καραμάνο που πέτυχαν 26 από τα 43 γκολ και για τις φιλοξενούμενες η Κουκλοτίδου σημείωσε 7 τέρματα. Στη συνέχεια η Αναγέννηση Άρτας αντιμετώπισε τον ΑΟΑΤ Κορυδαλού και κατάφερε να κερδίσει με 33-24. Για την Αναγέννηση η καλύτερη ήταν η Σουρχάν με 6 γκολ και η Μετέλσκα με 5 γκολ, ενώ για την ομάδα του Κορυδαλού η Ράμος πέτυχε 6 τέρματα, ενώ η Ωρεοπούλου 5. Έπειτα η ΑΕΚ αντιμετώπισε το Πανόραμα και κατάφερε να κερδίσει με 27-26 με κορυφαία την Βόργες με 8 γκολ, ενώ από την άλλη μεριά η Κουλούρη πέτυχε 9 τέρματα. Την επόμενη εβδομάδα θα δούμε λοιπόν την τέταρτη αγωνιστική, όπου η ομάδα της Πηλέας θα αντιμετωπίσει την ΑΕΚ, η ομάδα του Καναντερού τον ΠΑΟΚ, ΑΕΠ Πανόραμα Αναγέννηση Άρτας, ΑΟΑΤ Κορυδαλού Φίλιππος Βέριας, όπου ο Φίλιππος έχει υποβιβαστεί, Ορφέας Σουρωτής αντιμέτωπος με την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Και να δούμε και την βαθμολογία στην Α1 Handball γυναικών μετά και το τέλος αυτής της αγωνιστικής. Με πρώτη την ομάδα της Νέας Ιωνίας με 6 βαθμούς, ακολουθούν ΠΑΟΚ και Πηλέα με 4, με έναν αγώνα λιγότερο,
Η αναγέννηση Άρτας με 4 βαθμούς επίσης. Στην 5η θέση η ομάδα του Καματερού με 4 βαθμούς. Στην 6η θέση η ΑΕΚ με 4 βαθμούς. Στην 7η θέση ο Ορφέας Ουρωτής με 2 βαθμούς. Στην 8η θέση το Πανόραμα με 0, ο Κορυδαλός με 0 βαθμούς και τελευταίος ο Φίλιππος Βέρες που είπαμε με μείον 2 βαθμούς, όπου είπαμε ότι έχει υποβιβαστεί. The right brain drives me insane. Don't lie. Όπως σας είπα στην αρχή, κάποια παιχνίδια στο hardball έγιναν λίγο νωρίτερα λόγω ευρωπαϊκών υποχρεώσεων των ομάδων. Οπότε νομίζω ότι ήρθε η ώρα να περάσουμε στο European Cup του hardball, όπου εκεί συμμετείχαν 5 ελληνικές ομάδες. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τον ΠΑΟΚ, όπου πήρε πανηγυρική πρόκριση και εξασφάλισε το εισιτήριο για τον τρίτο γύρο του European Cup γυναικών. Μετά και τη δεύτερη νίκη του επί της Metalurg Σκοπίων με 31-20. Ο Δικέφαλος του Βορρά πήρε από νωρίς το προβάδισμα στο δεύτερο παιχνίδι. Είχε πάρει μια διαφορά που δεν κατάφερε να χάσει και έτσι κατάφερε να συνεχίσει την πορεία του σε αυτή την διοργάνωση. Για την ομάδα της Πηλαίας, δυστυχώς ολοκληρώθηκε για φέτος η ευρωπαϊκή της παρουσία, καθώς ιτήθηκε και στον δεύτερο αγώνα του European Cup από την Κόνγιαλτη με 23-34 στην Αντάλια της Τουρκίας. Για την ελληνική ομάδα, πρώτη σκόρερ ήταν η Αζεβέδο με 9 γκολ και ακολούθησε η Πέννη Αργυροπούλου με 7 τέρματα, ενώ για την αντίπαλη ομάδα η Τουρκλισμάν με 6 τέρματα ήταν η κορυφαία. Την ήττα γνώρισε και η ομάδα της Νέας Ιωνίας από την Ισλανδική Βέσναμεϊρ με 27-22 και κατά συνέπεια δεν θα συνεχίσει ούτε αυτή στο τρίτο γύρο του European Cup. Η νίκη με 21-20 στον πρώτο αγώνα μεταξύ των δύο ομάδων δεν ήταν αρκετή όπως φαίνεται για την ελληνική ομάδα, καθώς οι Ισλανδές υπερκάλυψαν τη διαφορά έχοντας τον έλεγχο από το 25ο λεπτό και μετά. Για την ομάδα της Νέας Ιωνίας καλύτερη ήταν η Κρίνς με 5 τέρματα, ενώ για την αντίπαλη ομάδα η Πρανστάντορ με 6 γκολ. Επίσης, η ομάδα του Καματερού ιτήθηκε και στον δεύτερο αγώνα στην Ολλανδία από την Quintis με 35-17 και έτσι ολοκλήρωσε και αυτή την παρουσία της στον δεύτερο γύρο του European Cup. Καθώς, όπως είδαμε, το εμπόδιο της Ολλανδικής ομάδας αποδείχτηκε ανυπέρβλητο για την νεανική ομάδα του Καματερού, που φυσικά έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε. Όμως δυστυχώς δεν τα κατάφερε. Για την ελληνική ομάδα καλύτερη ήταν η Βασιλείου με 8 γκολ, ενώ για την Ολλανδική καλύτερη ήταν η Χέιντεν με 7 τέρματα. Σημαντικό όμως είναι να πούμε ότι κατάφερε να πάρει την πρόκριση στον τρίτο γύρο η αναγέννηση Άρτας, που επικράτησε με 26-32 της Μπιάλα στη Βουλγαρία. Το πρώτο παιχνίδι των ομάδων, να θυμηθούμε ότι το σκορ ήρθε στο 21-21. Έτσι λοιπόν, μετά από αυτή την ισοπαλία, η ελληνική ομάδα κατάφερε να πάρει το εισιτήριο για τον τρίτο γύρο. Κορυφές λοιπόν για την ελληνική ομάδα ήταν η Νούλα και η Μετέλσκα, όπου σημείωσαν 7 γκολ, ενώ από την άλλη μεριά ξεχώρισε η Μπάμπιλ
με 9 τέρματα. Έτσι λοιπόν αναμένουμε να δούμε πώς θα συνεχίσουν οι δύο ελληνικές ομάδες την πορεία τους στην διοργάνωση και φυσικά ευχόμαστε τα καλύτερα και να πάνε όσο το δυνατόν πιο ψηλά. Περάσουμε τώρα λίγο στην υδατινή δράση και στο πόλο γυναικών, όπου και εκεί έχει ξεκινήσει το πρωτάθλημα για τις ομάδες στις 8 Οκτωβρίου, ενώ το Σάββατο στις 15 Οκτωβρίου έλαβε χώρα η δεύτερη αγωνιστική. Τα αποτελέσματα που διαμορφώθηκαν ήταν Άνω Γλυφάδα Σάιρι Περ ΠΑΟΚ 11-3, Βουλιαγμένη ΑΕΚ 17-7, Πανιόνιος Πάτρα 14-5, Ολυμπιακός Λάρισα 25-8, Ρέθυμνο Περιστέρι 4-8, Άλυμος Εθνικός Πειραιά 8-7. Έτσι λοιπόν, μετά την δεύτερη αγωνιστική στην Α1 Πόλο Γυναικών, η βαθμολογία έχει ως εξής. Στην πρώτη θέση βρίσκεται ο Ολυμπιακός με 6 βαθμούς, στη δεύτερη ο Άλυμος επίσης με 6, στην τρίτη ο Πανιόνιος με 6 βαθμούς, ακολουθούν Βουλιαγμένη και Γλυφάδα με 4, στην έκτη θέση ο Εθνικός με 3 βαθμούς, στην έβδομη θέση η ομάδα της Πάτρας με 3 βαθμούς, στην όγδοη θέση το Περιστέρι με 3 βαθμούς, στην ένατη θέση ο ΠΑΟΚ με 0 βαθμούς, στη δέκατη θέση το Ρέθυμνο με 0 βαθμούς, στην εντέκατη θέση η ΑΕΚ με 0 και τελευταία η Λάρισα επίσης με 0 βαθμούς. Το επόμενο Σάββατο στις 22 Οκτωβρίου, όπως καταλαβαίνετε, ακολουθεί η τρίτη αγωνιστική για το πρωτάθλημα, όπου θα έχει τους εξής αγώνες. Πάτρα Ολυμπιακός στις 7, ΑΕΚ Πανιόνιος στις 5.30, ΠΑΟΚ Βουλιαγμένη στις 4.30, Εθνικός Πειραιά Άνω Γλυφάδα στις 3, Περιστέρι Άλυμος στις 6 και Λάρισα Ρέθυμνο στις 2 η ώρα το μεσημέρι. Κάπου εδώ λοιπόν εμείς να κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα και να επιστρέψουμε σε λίγο με περισσότερα αθλητικά νέα.
Εδώ να συνεχίσουμε την αθλητική μας ενημέρωση και να ξεκινήσω με μία είδηση που αφορά την ομάδα του Παναθηναϊκού και συγκεκριμένα το γυναικείο τμήμα Φούτσαλ. Όπως πολλοί μπορεί να γνωρίζετε, πριν κάποια χρόνια ο Παναθηναϊκός ίδρυσε την γυναικεία ομάδα Φούτσαλ και σήμερα ετοιμάζεται να μπει δυναμικά, καθώς και πριν 4 μέρες έγινε η κλήρωση του πρωταθλήματος και του κυπέλου. Για το θεσμό του κυπέλου Ελλάδας, οι πράσινες θα αντιμετωπίσουν εντός έδρας το νέο εικόνιο και η νικήτρια ομάδα θα περάσει στα προημιτελικά του θεσμού. Σε ό,τι αφορά το πρόγραμμα του πρωταθλήματος, έχει ως εξής. Στην πρώτη αγωνιστική θα δούμε νέο εικόνιο Παναθηναϊκός. Στη δεύτερη αγωνιστική, Παναθηναϊκός Αθλητικός Σύλλογος Ποντίων Τραπετσόνας. Τρίτη αγωνιστική Αθήνα 90 Παναθηναϊκός, τέταρτη αγωνιστική Παναθηναϊκός Αριάδνη, πέμπτη αγωνιστική Καρπενήσι Παναθηναϊκός, στην έκτη αγωνιστική Παναθηναϊκός Εχειρεπό, έβδομη αγωνιστική Παναθηναϊκός Προοδευτική, όγδοη Δόξα 2016 Παναθηναϊκός, στην ένατη Παναθηναϊκός ΑΕΚ, δέκατη Τράχωνες Παναθηναϊκός, εντέκατη αγωνιστική Παναθηναϊκός Ατρόμητος Αθηνών, 12η αγωνιστική Παναθηναϊκός Νέο Εικόνιο, 13η αγωνιστική Αθλητικός Σύλλογος Ποντίων Τραπετσόνας Παναθηναϊκός, 14η αγωνιστική Παναθηναϊκός Αθήνα 90, 15η αγωνιστική Αριάδνη Παναθηναϊκός, 16η αγωνιστική Παναθηναϊκός Καρπενήσι, 17η αγωνιστική η ομάδα των Πρασίνων Εχειρεπό, 18η αγωνιστική Προοδευτική Παναθηναϊκός, 19η αγωνιστική Παναθηναϊκός Δόξα 2016, 20η αγωνιστική ΑΕΚ Παναθηναϊκός, 21η αγωνιστική Παναθηναϊκός Τράχωνες και τελευταία και 22η αγωνιστική Ατρόμητος Παναθηναϊκός. Να συνεχίσουμε τώρα με μια άλλη είδηση όπου αφορά την Άννα Κορακάκη, όπου αναδείχθηκε δευτεραθλήτρια του κόσμου στο Κάιρο και ήταν η πρώτη ελληνική πρόκριση στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2024. Τη συμμετοχή της λοιπόν σε τρίτη διαδοχική διοργάνωση Ολυμπιακών Αγώνων εξασφάλισε η Άννα Κορακάκη, που έγινε έτσι η πρώτη ελληνική συμμετοχή στη διοργάνωση, καθώς πήρε την πρώτη ονομαστική πρόκριση της χώρας στην κορυφαία αθλητική διοργάνωση, που είναι 20 και πλέον μήνες πριν τη διεξαγωγή τους, οπότε θεωρούμε ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό τώρα, 20 μήνες πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες, να μετράμε ήδη μια ελληνική συμμετοχή σε αυτούς. Η 26χρονη Ελληνίδα πρωταθλήτρια της Κομποβολής κατέκτησε το ασημένιο μετάλλιο στα 10 μέτρα με αεροβόλο πιστόλι στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα που διεξάγεται στο Κάιρο. Και με την επιτυχία της αυτή έκλεισε θέση για τους Ολυμπιακούς Αγώνες που θα πραγματοποιηθούν στο Παρίσι το 2024.
Η Κορακάκη μπήκε στο τελικό του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος έχοντας την τρίτη καλύτερη επίδοση. Βρέθηκε στην πρώτη θέση στον τρίτο γύρο, ωστόσο στον τελικό ιτήθηκε με 16-10 από την Κινέζα Κάιαν Λου που κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο. Στο βάθρο πίσω από την Ελληνίδα πρωταθλήτρια συμπλήρωσε η καλή φίλη της Κορακάκη, η Ζωράνα Ρούνοβιτς από τη Σερβία. Ευχόμαστε από τώρα στην Άννα Κορακάκη καλή επιτυχία και όταν με το καλό ξεκινήσουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες να επιστρέψει σίγουρα με ένα χρυσό μετάλλιο. Θα περάσουμε τώρα στο τένις και στην Σάκαρη, η οποία έμαθε την πρώτη της αντίπαλο στην Γουαλαδαχάρα, όπου θα είναι η Κόστιουικ. Η Μαρία Σάκαρη θα ψάξει για το εισιτήριο πρόκρισης στο Finals και η Μάρτα Κόστιουκ θα είναι η πρώτη αντίπαλός της. Η Μάρτα Κόστιουκ θα είναι, όπως είπαμε, η πρώτη αντίπαλος της Μαρία Σάκαρη στο δεύτερο γύρο στο τουρνουά της Γουαδαλαχάρα στο Μεξικό. Η 20χρονη Ουκρανή, νούμερο 58, νίκησε τη Λευκορωσίδα Σάσνοβιτς με 6-1 και 6-3 σε 67 λεπτά και προκρίθηκε στην φάση των 32 όπου την περιμένει η Σάκαρη. Η Σάκαρη αρχίζει την προσπάθειά της στο τελευταίο τουρνουά που θα κρίνει την παρουσία της στο Finals. Η 27χρονη Ελληνίδα με νίκη επί της Κόστιου παραμένει στο παιχνίδι της πρόκρισης. Αναμένουμε λοιπόν να δούμε τι θα καταφέρει να κάνει η Σάκαρη, όπου τα ξημερώματα λοιπόν ξεκινά αυτή της η προσπάθεια και ο πρώτος αγώνας αύριο, τα ξημερώματα αύριο της Τετάρτης, 19 Οκτωβρίου, η Ελληνίδα τενίστρια αντιμετωπίζει την Ουκρανή Κόστιου στο τελευταίο τουρνουά της σεζόν, όπου και θα κλειδώσουν τα εισιτήρια για το Finals. Η Σάκαρη χρειάζεται είτε μεγάλη πορεία στο τουρνουά, είτε να τα κάνουν και λίγο θάλασσα οι υπόλοιποι, πριν χάσει η ίδια και κυρίως η Κουντερμέτοβα, την οποία και καταδιώκει στο ρέις για το τελευταίο εισιτήριο. Ο αγώνας έχει πραγματοποιηθεί για τις 7 τοπική ώρα, που σημαίνει 3 η ώρα τα ξημερώματα εδώ στην Ελλάδα. Κόστιου και Σάκαρη έχουν συναντηθεί μία φορά στο παρελθόν, πέρσι, όπου η Ελληνίδα τενίστρια είχε κερδίσει 6-3 και 6-4 στον πρώτο γύρο. Όπου ο αγώνας αυτός θα γίνει στο κεντρικό γήπεδο, θα έχουν πραγματοποιηθεί ήδη κάποια παιχνίδια πριν από το παιχνίδι της Σάκαρη και αναμένουμε να δούμε, όπως είπαμε, τι θα καταφέρει η Μαρία Σάκαρη να πάρει από αυτό το παιχνίδι και πώς θα συνεχίσει την πορεία της και αν τελικά θα καταφέρει να εξασφαλίσει ένα εισιτήριο και να κάνει χαρούμενη φυσικά και την Ελλάδα. Να συνεχίσουμε τώρα λίγο σε πιο παγκόσμιο χώρο, όπου στέφθηκε βασίλισσα η Σερβία με βολιβόλο τη Μπόσκοβιτς. Βρέθηκε ξανά λοιπόν στο θρόνο της. Η Σερβία συνέτριψε με 3-0 την Βραζιλία και κατέκτησε τον τίτλο της παγκόσμιας πρωταθλήτριας στο βόλεϊ, κάνοντας μάλιστα το back-to-back με κορυφαία την Τιγιάννα Μπόσκοβιτς που πήρε τον τελευταίο πόντο και 24 συνολικά. Σήκωσε την κούπα και ξεσήκωσε όλο τον κόσμο. Η Σερβία έχοντας κάνει για ένα μεγάλο μάτς, ανέδειξε MVP και πρώτη σκόρε την Μπόσκοβιτς που είπαμε σημείωσε 25 πόντους και ήταν ο απόλυτος κυρίαρχος κόντρα στην Βραζιλία που δυστυχώς δεν βρήκε τις λύσεις να ανατρέψει αυτή την κατάσταση, οπότε να πούμε τα συγχαρητήριά μας στην ομάδα της Σερβίας αλλά φυσικά και της Βραζιλίας για την δεύτερη αυτή θέση.
Να περάσουμε τώρα λίγο στον χώρο του ποδοσφαίρου και στη χρυσή μπάλα, που την έχουμε συνηθίσει να την ακούμε κυρίως για το ανδρικό ποδοσφαίρο. Όμως φέτος κορυφαία παίχτρια για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά, για εσάς που δεν το ξέρετε, αναδείχθηκε η Πουτέγιας. Η Αλέξια Πουτέγιας έλαβε μια ακόμη τεράστια ατομική διάκριση στην καριέρα της, κατακτώντας το βραβείο της Χρυσής Μπάλας για την κορυφαία ποδοσφαιρίστρια για δεύτερη διαδοχική χρονιά. Στο γύρο του 2022 δεν μπόρεσε να αγωνιστεί λόγω τραυματισμού. Όμως αυτό το γεγονός φυσικά για την αθλήτρια δεν στάθηκε καθόλου ικανό να φράξει το δρόμο της προς τη δόξα, θα λέγαμε. Και για την ακρίβεια, για την κορυφή του κόσμου, μέσω των βραβείων της Χρυσής Μπάλας που έγιναν χτες το βράδυ της Δευτέρας, 17 Οκτωβρίου, σε εκδήλωση στο Παρίσι, με την παίκτρια της Μπαρτσελώνας να ψηφίζεται ως η καλύτερη για δεύτερη διαδοχική χρονιά, νικώντας την σε άτυπη κούρσα, θα λέγαμε, της Μπονμάτι, Μέντ και ο Μπέντορφ, που συμπλήρωσαν την πρώτη πεντάδα. Φυσικά αξίζει να σημειωθεί πως η 28χρονη Ισπανίδα αμέσως είναι αρχηγός της Μπαρτσελώνας, ομάδα στην οποία αγωνίζεται από το 2012 και κατά τη διάρκεια της παρουσίας της έχει κατακτήσει 6 πρωταθλήματα, 7 κύπελα και το Champions League της σεζόν 2020-2021. Είδατε λοιπόν τι μπορεί να καταφέρει μια γυναίκα, για να μην υποτιμάτε τις γυναίκες ούτε στο ποδόσφαιρο. Κάποιοι μπορεί να μην την έχετε ακούσει, για την Αμερικανίδα Brittany Griner, η οποία στις 17 Φεβρουαρίου 2022, ενώ βρισκόταν στο αεροδρόμιο της Μόσχας και περνούσε από τους συνηθισμένους ελέγχους των αποσκευών για να εισέλθει στη Ρωσία, κάτι είδαν εκεί ότι δεν πήγαινε καλά, η διαδικασία αυτή αργούσε περισσότερο από ότι το συνηθισμένο. Έτσι, οι υπεύθυνοι ασφάλειας του αεροδρομίου έλεγξαν εξονυχιστικά τις βαλίτσες της, όπου βρήκαν ένα μικρό μπουκάλι που περιείχε έλαιο κάναβης. Αυτή η ουσία για την Ρωσία, να πούμε, ότι θεωρείται ναρκωτική. Η Brittany Griner είναι, για αυτούς που ξέρετε και για αυτούς που δεν ξέρετε, φυσικά είναι ένας θρύλος του αμερικανικού γυναικείου μπάσκετ και αγωνίζεται με την φανέλα της ρωσικής ομάδας Εκατερίνμπουργκ, και η παίκτρια αυτή συνελήφθη λοιπόν από την αστυνομία και οδηγήθηκε στο κρατητήριο. Μία σύλληψη όμως που αποσιωπήθηκε για αρκετές εβδομάδες. Το περιστατικό αυτό έμεινε άγνωστο στο κοινό, κανένας δεν γνώριζε τι είχε απογίνει η Griner, κανένας δεν έμαθε αν είχε κάποια ποινή ή το οτιδήποτε. Οι αμερικανικές αρχές φρόντισαν να μείνουν σιωπηλές. Έτσι όμως υπήρχε μια ερώτηση γενικά στον κόσμο, ότι πώς γίνεται μια Αμερικανίδα στάρ του μπάσκετ απλά να εξαφανίστηκε.
και να μην ξέρουν σε τι κατάσταση βρίσκεται. Η απάντηση όμως ήρθε λίγο αργότερα, όπου μας είπαν πως σε καλή κατάσταση βρίσκεται η Αμερικανίδα μπασκετμπολίστρια Γκρίνερ, καθώς διαπιστώθηκε από αξιωματούχο της πρεσβείας των ΗΠΑ στη Μόσχα ότι βρίσκεται σε καλή κατάσταση. Παραχωρήθηκε μια συνέντευξη στο CNN και ο εκπρόσωπος του State Department, Dan Paris, μας ενημέρωσε για αυτήν. Η 31χρονη Αμερικανίδα Χρυσή Ολυμπιονίκης και κορυφαία παίκτρια μπάσκετ στον κόσμο κρατείται σε ρωσική φυλακή και μπόρεσε ο Price να δώσει μια συνέντευξη, όπως είπαμε, στο CNN και να μας πει τα εξής, ότι μέσα στις τελευταίες 2 ώρες ένας υπάλληλος της πρεσβείας έλαβε προξενική πρόσβαση στην Britney Griner. Αυτό μόνο μας είπε και ότι διαπίστωσε ότι η κατάστασή της είναι καλή και ότι θα κάνουν ό,τι περνάει από το χέρι τους και ότι είναι δυνατόν να υπάρξει δίκαιη μεταχείριση σε όλη αυτή την δοκιμασία και να τελειώσει η ταλαιπωρία για την Αμερικανίδα όσο γίνεται πιο γρήγορα και φυσικά να μάθει και ο κόσμος τι ποινή θα έχει μετά από την ουσία αυτή που βρήκαν στα πράγματά της. Και κάπου εδώ για σήμερα θα τελειώσουμε αυτή την πρώτη μας εκπομπή. Εμείς θα τα λέμε κάθε Τρίτη πλέον 5 με 6 εδώ στο NSTV, συνεχώς με νέα από τον χώρο του αθλητισμού, του γυναικείου αθλητισμού φυσικά. Θα σας ενημερώνω και θα τα λέμε εδώ παρέα κάθε Τρίτη. Ακολουθεί η εκπομπή Flasta Sport με τον Χρήστο Γεωργίου. Από μένα καλή συνέχεια και καλό απόγευμα σε όλους. Γεια σας.